Κάτσε. Λοιπόν, μικρή τσελινγκοκούλα. Εδώ Ναι. βάζουμε το χέρι και το άλλο. Ναι, αν βάλουμε το ένα Και χέρι από βάλουμε το εδώ άλλο και το χέρι, ποτήράκι, το πώς θα το ποτήρι δεν το πιάσουμε? κρατάμε Δεν το το ποτήρι. κρατάμε, το υποπτευόμενο Εννοείται. αυτό. Και Το θεριγόμαστε και άμα θέλεις. έχουμε και την κουκούλα. Α, μπράβο. Ορίστε. Άντε, βγάλτε μια εκεί. Να, κρύο. Όταν φεύγαν τώρα το φθινόπωρο για κάτω, Ναι. τραγουδούσαν οι βλάχοι το τραγούδι αυτό. Βοήλαε μούντς, βοήλαε μαράτς, moartea voastră este toamnă, fug fumeile de valasă, șneaua diva petrușeaste. Καθίσαμε γύρω από τη φωτιά και γύρω από την άτυχη προβατίνα που μέχρι να ψηθεί πήγε μεσάνυχτα. Φέτα εξαιρετικής ποιότητας, δηλαδή. Οι Αλβανοί τσοπάνεδες, ο Αχμετάι, ο Περπαρίν, ο Αραφάτ και ο Πάπη είπαν τραγούδια της Στρούγκας στη γλώσσα τους και οι Έλληνες συμμετείχαν στα βλάχικα. Çoban moğoli, aman aman edevo, çoban moğoli. Ben iyi sotuyorum. Dua şume devo, çoban moğoli. Aman aman edevo, çoban moğoli. Tiçömden tıngase bu ne devo, çoban moğoli. Aman aman edevo, çoban moğoli. Tiçömden tıngase bu ne devo, çoban moğoli. Aman aman edevo, çoban moğoli. Kapare lule şume devo, çoban moğoli. Aman aman edevo, çoban moğoli. Δεν κάνω για τη ζωή του Τσελιγκάτου. Ξύλιασα. Δεν νιώθω τα πόδια μου και η μέση μου με έχει πεθάνει. Ωχ. Πώς ήτανε, καλά? Πολύ καλά. Θα το δείτε στο νερό. Γύρω-γύρω από το νερό. Τι καλά ήταν. Έχει παγώσει. Ναι. Δεν χρειάζεται να το δω στη μέση μου, το βλέπω. Ευτυχώς που ήρθαν 2 σκυλιά δίπλα μου και τα ζεστά και ζεστάθηκα. Παπά. Στη Kuşlar ζωή είναι καλό να ξέρεις τι μπορείς να κάνεις και τι δεν μπορείς να κάνεις. Άστο είναι καλέ, άστο είναι καλέ. Το που δεν μπορείς, θα το Αυτή... συναντήσεις. Ναι, αυτό δεν μπορώ να το κάνω πέρα από Αλλά ένα αυτό που βράδυ, μπορείς, δύο. το ξέρεις και θα το κάνεις. Μπράβο. Αλλά ή θα μάθεις για να κάνεις, να προσπαθείς να μάθεις και το άλλο. Αν σε κάνει Αν μπορείς να Εγώ το λέω κάνεις. να μην μάθω αυτό. Δεν θα τα καταφέρω. δεν μπορούσατε. Ο Θωμάς ετοίμασε τον ελαφρύ τραχανά. Το ξούνι του λιώνουμε και το κρεμάμε τώρα αυτό για να το έχουμε στον δρόμο για να ρίχνουμε στις τραχανάδες το πρωί. Το κόβουμε εκεί. Α, όπως βάζουμε βούτυρο ή λάδι, αυτό είναι το μας. Ναι, το λιώνουμε. Τον φάγαμε τον τραχανά που ήταν και ο νοστιμότερος της ζωής μου πρέπει να σας πω και ετοιμαστήκαμε να ξεκινήσουμε. Καθώς μάζευα τη σκηνή μου, σκεπτόμουν τις ιστορίες που είχαμε πει στο πρωινό για θαραλέα τσοπανόσκυλα που τάβαζαν με 3 λύκους ταυτόχρονα και πήγαιναν μόνα τους μέχρι και 500 πρόβατα, για χρόνια δίσεκτα που αποδεκάτησαν τα κοπάδια. Άκουσα και παράπονα για την αγροτική πολιτική του κράτους, αλλά και σκέψεις θετικές από τον νεότερο της παρέας, το γιο του Θωμά, το Γιάννη. Ένα σύγχρονο παιδί από την περιοχή της Λάρισσας που θέλει να συνεχίσει τη δουλειά του πατέρα του. Πώς και το αποφάσισες, τον ρώτησα. Μου άρεσαν, τα είχα μεράκι τα πρόβατα. Μπέξε από μικρός. Από μικρός, από 4 χρονών πήγαινα στα πρόβατα και έμεινα. Μου άρεσε. Και όλα αυτά που λένε τώρα με τις επιδοτήσεις και λοιπά, τα ακούς, ενδιαφέρουν. Δηλαδή αυτή η ζωή έτσι πιο παραδοσιακή σας Παραδοσιακή. γουστάρει περισσότερο. Η παραδοσιακή. Δεν μου λες, έχω ακούσει Ναι. ότι τη σήμερον ημέρα οι άντρες που ασχολούνται με τα πρόβατα έχουν και πρόβλημα να βρουν και νύφες, λέει. Είναι αλήθεια αυτό? Σε μερικούς είναι αλήθεια, αλλά εντάξει. Δεν έχει μεγάλο πρόβλημα. Όχι. Όχι. Και ότι ψάχνουν, λέει, στο εξωτερικό. Υπάρχουν και κορίτσια, τέλος Όχι, πάντων. καμία σχέση. Σε χωριά αποκλεισμένα που δεν έχει πολύ κόσμο έχουν πρόβλημα. Αλλά όπως σε ένα χωριό σαν τη Σαμαρίνα δεν έχει καθόλου πρόβλημα. Δεν μου λες, από πλευράς εργασίας τώρα, Ναι. πώς το βλέπεις να το εξελίσσεις το πράγμα?
Έχει ο πατέρας πόσα πρόβατα έχετε τώρα? 1200. 1200. Το οποίο φτάνει για να ζείτε οικογενειακώς και να ζείτε Ναι, καλά. φτάνει. Οπότε σκοπό έχεις να το συνεχίσεις έτσι ή έχεις, ρε παιδί μου, και ιδέες να το αναπτύξεις, να θα το αναπτύξουμε, κάνεις? θα βάλουμε ερμηχτήρια, θα κάνουμε χωράφια πιο μεγάλα, θα τα κάνουμε και οικολογικά τώρα. Οπότε τα ξέρεις όλα αυτά. Ναι, Αλλά το καλοκαίρι εδώ. το καλοκαίρι εδώ πάνω. Υπάρχουν κι άλλοι νέοι σαν και εσένα που θέλουν να συνεχίσουν στα κοπάδια? Ρώτησα το Γιάννη. Στη Σαμαρίνα υπάρχουν κι άλλα παιδιά. Αλλού δεν κάθεται καθόλου, δεν πάνε να τα δουν. Και δεν μου λες τι πιστεύεις ότι είναι η αγάπη του πατέρα που σε έκανε έτσι να τα αγαπήσεις κι εσύ? Γιατί Ναι. είναι πολύ μεράκλης άνθρωπος, τώρα δεν το συζητάμε. Ναι, Οι άλλοι γονείς περισσότεροι θέλουν να τα διώξουν τα Να τα παιδιά, να τα διώξουν. σπουδάσουν. ναι. Τα σπουδάσουν, δεν βρίσκουν δουλειά μετά. Μετά δεν βρίσκουν δουλειά, ξαναγυρίζουν στα πρόβατα. Μορφωμένοι πλέον. Ναι.